Οι ΗΠΑ και το Ιράν ανακοίνωσαν επίσημα τους όρους για τον τερματισμό του πολέμου στη Μέση Ανατολή. Όμως φαίνεται πως ο πόλεμος θα συνεχιστεί για μερικές εβδομάδες ακόμα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες έστειλαν στο Ιράν ένα σχέδιο 15 σημείων για τον τερματισμό του πολέμου στη Μέση Ανατολή, δείχνοντας την επιθυμία της διοίκησης Τραμπ για διέξοδο από τη σύγκρουση. Τα 15 αυτά σημεία δεν διαφέρουν από όσα είχε θέσει ο Τραμπ στο Ιράν πριν τον πόλεμο, όταν το Ιράν αρνήθηκε να τα εκπληρώσει, οδηγώντας την έναρξη του πολέμου. Το Ιράν λέει πως απέρριψε και τα 15 σημεία, αλλά ο Λευκός Οίκος λέει πως όχι, ότι το Ιράν λέει ψέματα και ότι στην πραγματικότητα οι διαπραγματεύσεις συνεχίζονται. Παράλληλα, το Ιράν ανακοίνωσε 5 δικούς του όρους που περιλαμβάνουν όχι μόνο τη λήξη του πολέμου και αποζημίωση ζημιών, τώρα ζητούν και εγγύηση ότι η Χεσμπολάχ θα ενταχθεί στη Συμφωνία Ειρήνης, νομιμοποιώντας έτσι τη μόνιμη απειλή προς το Ισραήλ. Αλλά περισσότερες λεπτομέρειες για το ποιες ακριβώς προϋποθέσεις έθεσαν και οι δύο πλευρές θα συζητήσουμε σε αυτό το επεισόδιο. Με λένε Αλεξέη Πετσί. Ας συζητήσουμε μαζί αυτό το θέμα. Αλλά πριν ξεκινήσουμε αυτό το επεισόδιο, θα σας ζητήσω να στηρίξετε τη δουλειά αυτού του καναλιού στο YouTube με τη δωρεά σας, την εγγραφή ή τη χορηγία σας στο YouTube. Όλοι οι σύνδεσμοι και οδηγίες είναι στην περιγραφή του βίντεο. Ευχαριστώ για την υποστήριξή σας. Μπορείτε να στηρίξετε στο τέλος του επεισοδίου αν το βρήκατε ενδιαφέρον και χρήσιμο. Εγγραφείτε στο κανάλι μου στο Telegram, Πετσί News, μέσω του συνδέσμου στην περιγραφή. Εκεί δημοσιεύουμε άμεσα νέα. Οι ΗΠΑ μέσω Πακιστάν έδωσαν σε Ιρανούς αξιωματούχους ένα σχέδιο 15 σημείων για τον τερματισμό του πολέμου στη Μέση Ανατολή. Τι περιλαμβάνει αυτή η λίστα απαιτήσεων του Ντόναλντ Τραμπ? Οι Ισραηλινοί αξιωματούχοι ήδη διαβεβαιώνουν πως η Ιερουσαλήμ ανησυχεί ότι ο Ντόναλντ Τραμπ και η ομάδα του θέλουν να υπογράψουν γρήγορα με το Ιράν τη λεγόμενη Συμφωνία Πλαίσιο και δεν επιμένουν σε αυτές τις ίδιες απαιτήσεις ως προϋπόθεση για τον τερματισμό του πολέμου. Δηλαδή, ο Ντόναλντ Τραμπ θέλει να σταματήσει τον πόλεμο απλώς λόγω προσβολής. Το Ιράν πρέπει να εκπληρώσει τις εξής προϋποθέσεις. Ακούγεται περίεργο, αλλά παρόλα αυτά. Λοιπόν, οι απαιτήσεις των ΗΠΑ προς το Ιράν. Συνεχίζουμε. Πρώτο, το Ιράν πρέπει να αποσυναρμολογήσει το υπάρχον πυρηνικό του δυναμικό. Δεύτερο, το Ιράν πρέπει να δεσμευτεί να μην χρησιμοποιήσει πυρηνικά όπλα και να μην υπάρξει εμπλουτισμός ουρανίου στο έδαφος του. Το Ιράν πρέπει να παραδώσει το απόθεμά του περίπου 450 κιλών. Το ουράνιο, εμπλουτισμένο έως 60%, πρέπει να παραδοθεί στη Διεθνή Υπηρεσία Ατομικής Ενέργειας στο άμεσο μέλλον, σύμφωνα με το συμφωνημένο χρονοδιάγραμμα. Δηλαδή, όχι αμέσως ως όρος για το τέλος του πολέμου, αλλά αργότερα. Πέμπτο, οι πυρηνικές εγκαταστάσεις Νατάνς, Ισφαχάν και Φορντό πρέπει να αποσυναρμολογηθούν. Έκτο, στον πυρηνικό παρατηρητή του ΟΗΕ, τη Διεθνή Υπηρεσία Ατομικής Ενέργειας, ΔΙΑΕ, πρέπει να δοθεί πλήρης πρόσβαση, διαφάνεια και εποπτεία εντός του Ιράν. Έβδομο, το Ιράν πρέπει να εγκαταλείψει την περιφερειακή του στρατηγική μέσω πληρεξουσίων, να σταματήσει εντελώς τη στήριξη σε Χαμάς, Χεσμπολάχ, Χούθι Ιεμένης και τον άξονα αντίστασης στο Ιράκ. Το Ιράν πρέπει να σταματήσει να χρηματοδοτεί, να καθοδηγεί και να εξοπλίζει τις περιφερειακές πληρεξούσιες δυνάμεις του. Το στενό του Ορμούζ πρέπει να μείνει ανοιχτό ως ελεύθερος θαλάσσιος διάδρομος. Αν και αργότερα ο Τραμπ πρότεινε να τεθεί το στενό του Ορμούζ υπό κοινή διαχείριση των ΗΠΑ και του Ιράν. Δέκατη προϋπόθεση. Το πυραυλικό πρόγραμμα του Ιράν πρέπει να περιοριστεί σε εμβέλεια και ποσότητα, με όρια που θα οριστούν αργότερα, δηλαδή μετά το τέλος του πολέμου. Δηλαδή, τελειώνει ο πόλεμος και λες, θα σου μείνουν 1000 πύραυλοι. Το Ιράν διαφωνεί και δηλώνει ότι θα έχει 7.000. Τι κάνουμε τώρα? Πόλεμο ξανά? 11ο σημείο. Η χρήση πυράβλων στο μέλλον θα γίνεται μόνο για αυτοάμυνα του Ιράν, δηλαδή όχι επίθεση. 12ο. Το Ιράν στο πλαίσιο της συμφωνίας θα λάβει πλήρη άρση των κυρώσεων που επιβλήθηκαν από τη διεθνή κοινότητα. Πλήρη. Απόλυτη. 13ο. Οι ΗΠΑ θα βοηθήσουν το Ιράν στο πολιτικό πυρηνικό του πρόγραμμα, συμπεριλαμβανομένης της παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας στον πυρηνικό σταθμό του Μπουσέρ. 14ο. Ο λεγόμενος μηχανισμός snapback, που επιτρέπει την αυτόματη επαναφορά των κυρώσεων σε επίπεδο ΟΗΕ, αν το Ιράν δεν τηρεί τις απαιτήσεις, θα καταργηθεί.
Αυτό προορίζεται να καθησυχάσει τους Ιρανούς ότι οι κυρώσεις δεν θα επιβληθούν αυτόματα μόλις τελειώσει ο πόλεμος. Ο Τραμπ μπορεί να επαναφέρει όλες τις κυρώσεις αν το Ιράν παραβιάσει τη συμφωνία. Και το 15ο σημείο. Το Ιράν θα συνάψει συμφωνία ασφάλειας με γείτονες όπως η Σαουδική Αραβία, το Κατάρ, τα Ία Εξπλαδέν, το Κουβέιτ, το Μπαχρέιν, το Ομάν και η Άλτα. Υπάρχει επίσης πρόταση για το πώς οι ΗΠΑ και το Ιράν μπορούν να πετύχουν αποκλιμάκωση και αμοιβαία κατανόηση. Ο αρχηγός του πακιστανικού στρατού, στρατάρχης Αγέντα Σι Μουνίρ, αγαπημένος του Ντόναλντ Τραμπ, έγινε βασικός μεσολαβητής μεταξύ ΗΠΑ και Ιράν. Ταυτόχρονα, Αίγυπτος και Τουρκία ζητούν επικοδομητική συνεργασία από το Ιράν. Ο στρατάρχης Μουνίρ, Πακιστανός, έχει στενές σχέσεις με το Σώμα Φρουρών της Ισλαμικής Επανάστασης του Ιράν, επιτρέποντάς του να μεταφέρει άμεσα μηνύματα μεταξύ των αντιμαχόμενων. Θα το επαναλάβω. Ο Τραμπ τον συμπαθεί πολύ και νομίζω ότι πέρυσι είπε πως ο στρατάρχης Μουνίρ είναι πρότυπο στρατιωτικού. Είναι ξεκάθαρο ότι έχει καλές διασυνδέσεις παντού. Γι' αυτό είναι βασικός μεσολαβητής. Ο Μουνίρ μετέφερε το μήνυμα των Αμερικανών στον πρόεδρο της Ιρανικής Βουλής, Γκαλιμπάφ. Το Ιράν ανακοίνωσε 5 αιτήματα για τον τερματισμό του πολέμου, όπως μεταδίδουν τα ιρανικά μέσα. Πλήρης πάυση της επιθετικότητας και της τρομοκρατίας από την πλευρά του αντιπάλου, δηλαδή των ΗΠΑ και του Ισραήλ. Δημιουργία σαφών μηχανισμών που θα εγγυώνται ότι ο πόλεμος δεν θα επιβληθεί ξανά στο Ιράν. Εγγυημένη και διαφανής καταβολή των ζημιών και των αποζημιώσεων που προκλήθηκαν από τον πόλεμο. Τερματισμός του πολέμου σε όλα τα μέτωπα και για όλες τις ομάδες αντίστασης στην περιοχή. Αυτό το σημείο αλλάζει την κατάσταση, καθώς το Ιράν απαιτεί πλήρη προστασία και εγγυήσεις ασφάλειας. Χαμάς, Χεσμολά, στους Χούθι στην Ιεμένη και στον αποκαλούμενο άξονα της αντίστασης στο Ιράκ. Το 5ο σημείο αφορά τη διεθνή αναγνώριση και τις εγγυήσεις για το δικαίωμα του Ιράν στον κυρίαρχο έλεγχο του στενού του Ορμούζ. Δηλαδή τώρα το Ιράν, με φόντο τον πόλεμο, απαιτεί να του παραδοθεί το στενό του Ορμούζ και να αναγνωριστεί σε παγκόσμιο επίπεδο ότι μόνο το Ιράν κατέχει το στενό του Ορμούζ και μπορεί να θέτει τους κανόνες για τη διέλευση των πλοίων από αυτό. Θυμίζω πως το είχα αναφέρει από την αρχή. Δείτε τις προηγούμενες εκπομπές μου. Όταν το Σώμα των Φρουρών της Ισλαμικής Επανάστασης άρχισε να πληρώνεται για τη διέλευση πλοίων από το στενό του Ορμούζ, φάνηκε ότι δεν θα απαρνηθούν έτσι απλά τόσα εύκολα λεφτά. Τώρα θα απαιτούν να τους παραδοθεί πλήρως το στενό του Ορμούζ. Ακούστε, αυτό είναι προφανές. Βγάζεις λεφτά κυριολεκτικά από το πουθενά. Απλώς επιβάλλοντας δασμούς για τη διέλευση των πλοίων, ενώ πριν κανείς δεν το έκανε αυτό σε αυτή την περιοχή. Το Ομάν φυσικά μπορεί να πει «Ακούστε και εμείς έχουμε ακτογραμμίσει στο στενό». Το Ομάν πλέον συμπαθεί έντονα το Ιράν. Αργότερα αυτό δεν ήταν αρκετό για το Ιράν και στην Τεχεράνη απέτησαν ξεχωριστά από το Ισραήλ να σταματήσει τα πλήγματα κατά της Λιβανέζικης οργάνωσης Χεσμολάχ και να αποδεχτεί ότι αυτή θα παραμείνει για πάντα μια διαρκή απειλή. Ακόμα αργότερα στο Ιράν δήλωσαν ότι απέρριψαν πλήρως όλους τους όρους του Ντόναλντ Τραμπ και αρνήθηκαν τις διαπραγματεύσεις. Αλλά η εκπρόσωπος τύπου του Λευκού Οίκου, Κάρολαϊν Λίβιτ, δήλωσε ότι οι Ιρανοί λένε ψέματα. Λένε κατάφορα ψέματα. Και οι διαπραγματεύσεις μεταξύ των πλευρών συνεχίζονται. Παράλληλα, υπενήχθηκε ότι ο Τραμπ είναι έτοιμος να εντείνει τις επιθέσεις. Ο πρόεδρος προτιμά την ειρήνη. Δεν χρειάζονται νέοι θάνατοι και καταστροφές. Αν το Ιράν δεν αποδεχτεί τις σημερινές πραγματικότητες, δεν καταλάβει ότι έχει υποστεί στρατιωτική ήττα και συνεχίσει να την υφίσταται, ο πρόεδρος Τραμπ θα φροντίσει να δεχτεί ισχυρότερο πλήγμα από ποτέ. Ο πρόεδρος δεν μπλεφάρει και είναι έτοιμος να εξαπολύσει την κόλαση αν η Τεχεράνη δεν κάνει συμφωνίες. Ο Τραμπ δήλωσε ότι οι Ιρανοί αξιωματούχοι τον παρακαλούν για συμφωνία, αλλά φοβούνται να το παραδεχτούν. Ακολουθεί απόσπασμα. Μας εκετεύουν να κλείσουμε συμφωνία, όπως οφείλουν αφού έχουν συντριβεί στρατιωτικά, χωρίς καμία πιθανότητα ανάκαμψης. Αλλά παρόλα αυτά δηλώνουν ότι απλώς εξετάζουν την πρότασή μας. Αυτό δεν είναι σωστό. Καλύτερα να το πάρουν στα σοβαρά όσο το δυνατόν πιο γρήγορα, πριν να είναι αργά, γιατί μόλις συμβεί αυτό δεν θα υπάρχει επιστροφή και αυτό δεν θα είναι καλό. Η ηγεσία του Ιράν θέλει πάρα πολύ να συνάψει συμφωνία για κατάπαυση του πυρός.
αλλά φοβάται να το πει επειδή πιστεύει ότι θα τους σκοτώσουν οι ίδιοι τους οι πολίτες. Εδώ θα βάλω αποσκοπητικά. Γράψτε τη γνώμη σας, τα συμπεράσματά σας στα σχόλια κάτω από αυτό το επεισόδιο. Εγγραφείτε στο κανάλι, πατήστε το καμπανάκι και μην ξεχάσετε να κάνετε like. Σας υπενθυμίζω, αν θέλετε να στηρίξετε τη δουλειά αυτού του καναλιού στο YouTube, μπορείτε να το κάνετε με οποιαδήποτε δωρεά μέσω των συνδέσμων και των στοιχείων στην περιγραφή αυτού του βίντεο ή μέσω του QR κωδικού στις οθόνες σας. Αυτά από εμένα. Να προσέχετε τον εαυτό σας. Γεια σε όλους.